Να ξέρεις ότι σ' αγαπάω πολύ. Μάρκο, Καλέ μου πατέρα. πού το πας το πάπλωμα, παιδί μου? Το πάπλωμα το πάω μέσα για να ζεσταθώ. Έχει πολύ παγωνιά. Άναψε κι εσύ κανένα καλοριφέρ. Τσιγκούνι, μας ζητάς και τα ρέστα. Καλό κι αυτό. Μειονεκτήματα Μάρκου. Βλάκας, σκατόπεδο, κάφρος, μαλάκας, ευθεία γραμμή εγκεφαλογράφημα. Τι θα γίνει, βρε Διονύση, όλη νύχτα μέσα έξω δεν βλέπω να κοιμόμαστε. Ένα θόρυβο άκουσα και φοβήθηκα μήπως... Η Εύα γύρισε. Γύρισε, όλοι στα κρεβάτια τους είναι. Το πάπλωμα μόνο κάνει βόλτες και δεν καταλαβαίνω γιατί. Μωρό μου, σου χρωστάω μια υπέροχη νύχτα, Πάμε στο Λυκαβητό, εκεί δίνεις τα ρεσιτάλ σου. Λοιπόν, θα κλείσω το θέατρο του Λυκαβητού και θα σου τραγουδάω όλη τη νύχτα. Καλά, καλά, κοιμήσου τώρα και βλέπουμε. Η πρώτη μας νύχτα Διονύση, ηρέμησε. αργά θα γυρίσει. Διονύση. Γιατί με γυμνεί? Κρυώνω. Βέβαια κρυώνεις, αφού είσαι τσίτσι τη γυμνή. Μάρκο! Όχι, δεν θέλω. Όχι, θέλεις. Όχι, δεν θέλω. Άκουσε με που σου λέω θέλεις. Καλημέρα. Καλημέρα. Χθες βράδυ βγήκα με την Αφρούλα μια βόλτα. Ναι. Και γύρισα. Τύφλα. Τύφλα, Πιο τύφλα δεν γίνεται. Εσύ τώρα γιατί είσαι έτσι? Σου έκανα κάτι? Δεν θυμάσαι? Όχι, δεν θυμάμαι. Έκανα κάτι που δεν έπρεπε. Εσύ ξέρεις. Εύα, κλείσε τα μάτια σου και κοιμήσου, εντάξει. Τα σημεία στίξης είναι απαραίτητα για να καταλάβουμε το νόημα μιας πρότασης. Ναι. Καλημέρα, Ελένη κούκλα μου. Καλημέρα. Συγγνώμη που διακόπτω. Ήρθα να πάρω τα παιδιά γιατί ήρθε η γιαγιά τους από τη Ρόδο. Είναι εύκολο? Α, ήρθε η γιαγιά τους. Ναι. Κανένα πρόβλημα, ναι. Ρούλη, Γιολάντα, μαζέψτε τα πράγματά σας. Ρούλη, άντεξε, Γιολάντα, άντεξε. Παιδιά, τι έγινε, τι... Παιδιά, ησυχία, τι είναι αυτό τώρα? Γιατί στέκεστε έτσι, τι πάθατε μου λέτε? Άντε, παιδιά, κουνηθείτε. Ήρθε ο μπαμπάς σας είναι έξω. Περιμένει. Παιδιά, καθυστερείτε την τάξη, το έχετε καταλάβει. Τι κάνετε τώρα? Δεν ξέρω τι πάθανε. Δεν έχουν μάθει τίποτα. Τώρα όμως θα το πάθουν. Παιδιά, κουνηθείτε. Γρήγορα. Χίλια συγγνώμη. Σκασμός! Ησυχία! Αυτό το παιχνίδι πρέπει να μου το εξηγήσετε και εμένα. Θανάση.
Γιολάντα μου, το ξέρω. Δεν μπορούσες να αντέξεις άλλο. Ναι, καταλαβαίνω. Καλά, σε κλείνω τώρα, φιλιά. Γεια. Ναι, Γιολάντα μου, το ξέρω. Δεν μπορούσα να αντέξεις άλλο. Σε καταλαβαίνω. Δεν μου λες εσύ, θα κουβαλείς καμιά σακούλα? Όλα εγώ θα τα κάνω. Τι πάρεις αν είναι έξυπνη κι εγώ το χαμάλι? Θανάση, άντεξε. Για να δούμε τι πήρατε. Όχι. Όχι. Για να δούμε το ψυγείο. Τέλεια. Ένα φρυδάκι. Μία ελίτσα. Και ένα μουστάκι να σε κάνει έτσι πιο άντρα. Α, και το καπέλο. Θανάση, που είσαι βρεκοπρόσκυλο, έλα να βοηθήσει τα πράγματα του σούπερ μάρκετ. Θανάση, τι είναι αυτό το πράγμα? Τι έγινε? Μαλώνετε? Εγώ δεν ξέρω, έτσι τον βρήκα. Θανάση, έλα να βοηθήσει, κουνήσου. Θανάση, σου μιλάω. Θανάση, μη μου σπάς τα νεύρα, έχω εκνευριστεί όλη μέρα. Γιατί τσακώνεσαι? Δεν ξέρω, το βρήκα έτσι, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Α, είναι ένα παιχνιδάκι που παίζουν από το πρωί. Θανάση, τέρμα τώρα, τελείωσε. Θανάση, άμα σου πω στο μία θα ανέβει πάνω πετώντας. Τι έχει? Εγώ δεν ξέρω, έτσι τον βρήκα. Άσε, θα του μιλήσω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε με. Σας μιλάει η ψυχολόγος. Γιατί αμφιβάλλεις? Όχι καθόλου. Φίφη, ο πατέρας στο τηλέφωνο. Φέρτε εδώ. Δεν μπορώ, βλέπω παιδικά. Πήγαινε, παιδί μου, να του μιλήσει. Περιμένει ο άνθρωπος. Θα τον πάρω μετά. Τώρα είπα, γιατί θα σε πιάσω το μαλλί και δεν ξέρω κι εγώ τι θα γίνει εδώ μέσα. Θανάση, η υπομονή μου εξαντλήθηκε. Με το 1, με το 2. Με το 3. Το παιδί είναι τελείως βλαμμένο, δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Ή θα πάω στη φυλακή στο ψυχιατρίο. Ελένη μου, δεν πας να ετοιμαστείς κι εσύ? Γιατί πού θα πάμε? Θα πάμε κάπου, θα δεις. Αχ, Διονύση μου, έχω τόσες δουλειές. Ελένη μου, θέλω να πάμε κάπου να σου δείξω κάτι. Άντε. Ναι. Μάρκο, Έλα. θέλω να μιλήσουμε για χθες το βράδυ. Πάλι. Τα ίδια πράγματα θα λέμε. Έχω δουλειά. Μου είπε ο Μίτσος μέσα στις άκρες. Ναι. Τότε θα κατάλαβες ότι δεν πρέπει να βγαίνεις και να πίνεις. Γιατί κάνεις χαζομάρες. Αν θες να ξέρεις, εσύ μου την έπεσες. Και εγώ τι να κάνω? Σαν παιδί υπέκυψα. Δεν το πιστεύω. Γιατί? Επειδή είμαι βλάκας, μαλάκας, κάφρος και σκατόπεδο? Επειδή έγραψα στο Γιώτα Μη Παναγιωτόπουλο για 12, ενώ εσύ θα έχεις γράψει για 20? Τι είναι όλα αυτά? Κάτι δικά μου. Συγγνώμη. Έτοιμη. Διονύση, δεν μου πες που πάμε, πώς να ντυθώ? Θα πάμε σε μια παράσταση. Α, τότε εντάξει με ντυμένη, Ναι, λίγο ελαφρά ντυμένη, αλλά καλά είσαι, καλά είσαι. Τι είναι υπαίθρια παράσταση? Ναι, ένα υπαίθριο υπερθέαμα. Διονύση. Καιρό έχεις να το πεις αυτό. Πάμε, Διονύση. Πάμε, Ελένη μου.